Το ξέρετε ότι η Φιλανδία δεν είχε από πάντα το ευρώ για νόμισμά της. Πριν από ευρώ, το οποίο μοιραζόταν πολλές χώρες στη Ευρώπη, η Φιλανδία είχε το δικό της νόμισμα που λεγόταν μάρκα ή το φιλανδικό μάρκο. Το φιλανδικό μάρκο προτάθηκε από έναν άντρα που είναι άγαλμα εδώ του Γιόχαν Σνέλμαν και χρησιμοποιήθηκε στην Φιλανδία για 150 χρόνια περίπου. Αν κοιτάξετε στη βάση του αγάλματος θα παρατηρήσετε κάποιες μεγάλες τρύπες. Αυτές έγιναν από μια βόμβα στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο μόνος βομβαρδισμός τώρα είναι από τους που κάνουν skateboard στα σκαλιά του αγάλματος. Το μεγάλο κτίριο πίσω από τα αγάλματα είναι είναι η Τράπεζα της Φιλανδίας. Σήμερα αυτή δεν είναι το είδος της τράπεζας όπου μπορείς να έχεις τραπεζικό λογαριασμό. Αυτή η τράπεζα εκδίδει όλα τα νομίσματα και τα κέρματα της Φιλανδίας.